σοταριστεί αρκετά, αλλά θέλω αρκετά να σοταριστεί. Θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο. Τι δεν καταλαβαίνεις, καζίσαι. Οι πατατούλες πάνε πιο μαύρο και από το τηγάνι να γίνουν, Δεν μας φτωεί αυτός, μαράγμα, μας φτωεί. Όχι, εμένα μου συμπάται να φτωεί. Καλά, εσένα πες μου τι σε φτωεί γενικά, για να σε φτωήσουν οι πατάτες. Και να σου πω, Μαραγβά, είπες λαδάκι δεν έβαλες μέσα, Δεν θα βάλω καθόλου. Σίγουρα η Αθηνά δεν θα μας στείλει στο διάολο. Σίγουρα. Λοιπόν, τώρα πάμε Σίγουρα δεν τους ξεκολλάμε σαν τσίχλες όταν τη κάνει τα λουκάνικα. μια χορτοπετσέτα. Ναι, προσπαθούμε να πάμε βήμα στην κουζίνα της Μαράγβας. Στην κουζίνα, πώς λεγότανε, της μαμάς. Καλά, άμα έβλεπε η μαμά την κουζίνα. Δεν ξέρω αν σας έδειξα το πιάτο αυτό εδώ. Είναι τα αυγά τηγανιτά by Σμαράγβα, τα οποία σε λίγο θα γίνουν πέτρες. Γιατί η Σμαράγβα σαν φοβερή και πρωτοποριακή μαγείρισα. Όχι, ελαιόλαδο. Έφτιαξε πρώτα τα αυγά τηγανιτά και μετά τα λουκάνικα και τις πατάτες. Για να δούμε λίγο οι κριτές. Αντικολλητικό δεν είναι σίγουρα όμως, Να, γι' αυτό έβαλε και το λαδάκι της μέσα. Κάτι της είπε ότι η Αθηνά θα την έστελνε στο διάολο μόλις τα βλέπουμε. Μίλησε μέσα μου. Λοιπόν, θα το σβήσω με λευκό κρασί. Δεν το βλέπουμε όμως στον πάγκο στο λευκό κρασί. Όχι, αυτό γίνεται κάρβι. Οι πατάτες έχουν πάρει φοβερό χρώμα. Καρβουνάκια λέγονται πατάτες. Πατάτες, Και μάλλον κάτι μου λέει θα φάμε καρβουνάκια με λουκάνικα. Ελευθερία, μαλακίζεσαι όμως. Ο Πετζερίκης μιλάει λίγο άσχημα. Βασίλικη. Για να δούμε το δεύτερο μάγειρα, ο δεύτερος μάγειρας κάθεται στο Facebook. Θα τον κυφίνα. Εδώ είναι οι κριτές. Να, αυτή την κολώνει στην κάμερα. Εδώ είναι οι κριτές μας. Τον άλλο κριτή πάρτε. Μετά θα φάμε παγωτό. Παιδιά! Για πείτε μας θα φάμε μετά, γιατί για αρχή δεν θα φάμε κάτι. Για μετά. Θα φάμε επιδόρπιο. Ναι, εσείς να πιείτε λίγο καφέ, γενικά δεν σας λέω πολύ καλά. Σέρνεστε από καναπέ σήμερα. Με παγωτό Πρόμη. Πρόμη. Καθίστε, πάμε λίγο στον κύριο Μάκερ, ο οποίος κοντεύει να φάει όλο το μάνα από εκεί μπροστά του. Καθότι... Τώρα δεν το έχω ακουμπήσει και είναι χάλια. Καλά, πιο χάλια της πατάτας της κοπέλας σου δεν είναι. Κάτι μου λέει ότι αυτό Εγώ θα τις φάω. Εσύ σταμάτα να κάνεις την ηλίθεια. Για να πάμε λίγο στο μάγειρά μας. Ο οποίος μάγειρας είπε να κάνει και δεύτερη φουρνιά μαύρης πατάτας. Και όχι μόνο αυτό, τις πετάει και έξω. Κακάω μου, η μαλάκος, κάσε πια. Αυτή ήταν η ευγενική απάντηση του μάγειρά μας. Θα καώ μωρή μαλάκος, σκάσε πια. Τελείωσε το δεύτερο πιάτο. Για να δούμε λίγο τις πατάτες. Οι πατάτες είναι έτοιμες. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τις δείτε. Εγώ βλέπω ένα χρώμα. Δεν ξέρω αν διακρίνεται και δεύτερο και τρίτο. Ωραία. Και δίπλα στα αυγά τα τηγανιτά, Ωραία, perfect. Θέλετε να μας πείτε για το γλυκό που θα μας κάνετε εσείς μετά? Να σας το δείξω. Θα είναι κάπως ανάλογο του αυτό είναι ένα ζώο το οποίο το μαζέψαμε το 1991 κάπου. Ναι. Ωραία. Τι δείχνεις ρε βούρλο? Τα παγωταμάνια, πώς τα Λοιπόν, έλα Όχι. Μας καλεί ο μάγειρας στην κουζίνα της μαμάς. Από ό,τι καταλάβει υπάρχει ένα ζώο εδώ μέσα το οποίο θέλει μόνη της να φαίνεται στο φακό και μας δίνει τα παγωτά, το οποίο είναι τελειωμένο από ό,τι βλέπουμε. Σβήνω με κρασί, Κρασί, σβήνουμε κρασί. Wow! Αυτό ήταν το μυστικό. Υπερήφανη η μάγειρας. Βάζει να πιει και λίγο. Αυτές οι πατάτες δεν κατάλαβες. Μ' αρέσει να τα κόψουμε κι άλλες. Μα έτσι όπως πουλάγανε για πέταμα είναι. Λοιπόν, θα μου βγάλετε τώρα τη μουστάρδα από μέσα. Βγάλε τη μουστάρδα. Beer or not to beer. Για βγάλε. Πού είναι η μουστάρδα? Το κινητό που χτυπάει, πιανού είναι. Καλά, θα τη βγάλω εγώ τη μουστάρδα. Να βλέπουμε λίγο τη Σμαράγβα. Καλά καρατίνο. Το τηλέφωνο μας ενδιαφέρει. Κάτσε. Να η μουστάρδα, να τη. Όσο βλέπετε εσείς τη Σμαράγβα να φτιάχνει, βασικά όχι να φτιάχνει, να ζωγραφίζει. Η Σμαράγβα ζωγραφίζει τώρα. Άμα έρθει να μου φέρει τσιγάρο, πες του. Θα έρθει.
Να μου φέρει τσιγάρο άμα έρθει. Θα του δώσω λεφτά. Ποιο θα έρθει τώρα, θέλει εδώ. Ό,τι ώρα να έρθει. David of Gold Slim. Λοιπόν, εδώ τι θα κάνει τώρα και πείτε μας. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο χρώμα μέσα στα λουκανικάκια σας. Θα μας πείτε να το κλείσω. Βάζουμε μουστάρδα, στραβήσε. Εσείς μας λέτε, μπορεί να είναι κάποιος άλλος στραβός να το βλέπει. Για να ακούει μόνο. Α, δεν έχει κάποια αίσθηση. Εσείς δεν χρησιμοποιείτε καμία άλλη πλην και να μιλάτε. Λοιπόν, διαλύουμε τη μουστάρδα μέσα στο κρασί και το λάδι, εντάξει, δεν είναι δύσκολο αυτό. Τίποτα δεν είναι δύσκολο να τα φτιάξουν. Θέλετε μήπως κρέμα γάλακτος? Όχι, γιαούρτι θέλει. Γιαούρτι. Μας ζήτησε η μεγάλη μάγειρας γιαούρτι. Για να συνεχίσουμε. Γιαούρτι θέλω και πιπέρι θέλω και πάπρικα θέλω. Αυτά θέλω. Βλέπω έχετε αρκετές κοκακόλες στο ψυγείο σας, Που είναι τίποτα άλλο. Για να πάρουμε τώρα λίγο το Total. Να μην κάνουμε διαφήμιση μάρκας, λέτε. Εσύ, αφού ότι... Έλα εδώ να φέρνεις. Βγάλεις το πιπέρι. Και ένα πιπέρι, Οπότε να τις ανοίξουμε λίγο και το Total. είναι πάρα πολύ δυνατή η φωτιά από ό,τι έχω καταλάβει. Κάτι άλλο γίνεται. Δεν μπορεί να γίνονται έτσι κάρβουνα, είναι για να πούσουν οι πατάτες. Α, είναι για το βιόν το εκφράζεται και φοβερά η μαγειρά μας. Είναι για το μπούτσο, λέει, οι πατάτες. Καλά, ενώ ότι θα βάλουμε πάνω ακατάλληλο για ανηλίκους. Μην το δει κανένας μαθητής του Θανάση αυτό. Πιπέρι, Εσείς πάπρικα. ήρθατε να ανοίξετε το Τι δουλάπι. έκανες ρε ζώα. Ήρθες, άνοιξε το δουλάπι και βγες. Ξεχάστηκε εδώ πέρα η κυρία Τρελή, αδερφή της Μαράγουας, δικιά μου, όχι παρεξηγηθούμε. Ναι. Α, η κυρία Σμαράγου έχει εντάσει να τραβάει τις απαντήσεις της. Ναι, για τον Μπούτσο, στο διάλογο. Μιλάει πολύ ωραία. Έλα, ρίξε. Ρίξε ρε Μαράγα, μη σου ρίξει καμία και φύγει μούρι σου μέσα στη... Δεν θέλω να δείξουμε το ενδοματολογικό σας. Το γεράκι όμως, σένιο. Το πιπέρι το ρίχνετε εκεί μέσα ή φεύγει έξω? Φτάνει μωρή. Φτάνει μωρή. Κάτσε να δούμε λίγο και το αγόρι της Μαράγουας τι κάνει όμως. Σταύρο, θέλεις να μας πεις κάτι? Ότι πεινάς ίσως? Δεν πεινάς? Αυτό αποκλείεται. Εδώ βλέπουμε το τραπέζι της Μαράγουας. Η κυρία Βασιλική έχετε και στείνετε παντού μαζί μας. Καφές εδώ. Καφές, τσιγάρο, κοκακόλα εδώ. Βλέπετε ότι επικρατεί το απόλυτο χάος. Η τρελή στείνεται όπου βρεθεί. Μην έρθεις πίσω μου. Και συνεχίζουμε με τη μάγειρά μας. Την αφήσαμε απλά να κάνει τις μεγαλουργίες της. Και θα... βλέπουμε άλλαξε χρώμα εδώ. Οι πατάτες σταθερά μαύρες. Να σας πω γιατί δεν ρίχνετε γέλιο κρέμα γάλακτος, θέλετε να μας δώσετε την απάντησή σας? Ναι, γιατί έχει περισσότερα λιπαρά η κρέμα γάλακτος. Και φροντίστε τη σιλουέτα σας, η αλήθεια είναι ότι σας χρειάζεται. Να δείξουμε λίγο και τη σιλουέτα της κυρίας Μαράγδας. Κόκαλα παντού. Μιλάμε για έναν άνθρωπο 38 κιλά. Ωραία. Να σας πω, αυτό εδώ πέρα και τι, είναι για να προσταγείτε τη σιλουέτα σας? Και το άλλο το είδα πράσινο, μπλε το είδα, θα της θάλασσας. Βέβαια, η Μαράγου δεν τρώει ούτε τηγανιτά ούτε τίποτα. Άσχετα αν όλα είναι τηγανιτά εδώ πέρα, γιατί προσέχουμε τη σιλουέτα μας και μας μάρανε η κρέμα γάλακτος light. Βασιλική. Κάτσε μωρή λυπή για να κατέβει λίγο. Ο μάγειρας θέλει να ανακατέψουμε εμείς. Έχεις να πεις κάτι προς όλους αυτούς που θα σε δούνε? Έχω να πω ότι μου βάλεις το γιαούρτι γιατί είσαι τόσο ζώδι. Ξέχασα. Ναι. Χαμηλώ στη φωτιά ρε φίλε. Τι μαλακία τώρα όμως. Η Σμαράγουας σας αποχαιρέτησε. Πολύ ωραία, πολύ φυσικά. Θα έχουμε κάνει όλα κάρβουνο με τις μαλακίες σου. Όχι άλλο κάρβουνο, αυτό θέλω να μας πει. Η Βασιλική, θες να μας χαιρετήσεις? Εσύ δεν βλέπω, δεν κολλείεσαι καθόλου. Δεν σε ενοχλεί τίποτα ότι γίνονται όλα κάρβουνο μέσα. Την έχεις δει Φρυδερίκη, Άννα Μαρία? Δεν με νοιάζει. Εσείς θα τα φάτε. Εσύ θα φας? Θα φάω ό,τι δεν έχει καεί. Όλα έχουν καεί. Ο Καρατάς θα έρθει? Τότε θα φάω τίποτα. Ναι, θα έρθει. Θα μου φέρει? Δεν ξέρω. Γιατί δεν του λες, θα μου φέρει απορρίτω, θα περάσει? Θα με πάρει να ξεκινήσει.
Κύριε Σταύρο, θα πείτε κάτι? Α, εντάξει. Συγγνώμη, μην μας δίδετε. Α, η Σμαράγδα εδώ, όλο το σώμα μιας κοπέλας που προσέχει τη διατροφή της. Επειδή φοβάμαι θα κλείσει με μούτζα αυτό, σας χαίρομαι. Μου παράζει να πέσεις. Παιδιά, εδώ... Ένα πας. Εδώ βλέπουμε πώς μια κοπέλα φροντίζει το αγόρι της. Φιλιά σε όλους σας. Πόσα μπιπ πρέπει να βάλουμε, κυρία Αναγνωστοπούλου, σε όλα αυτά που είπατε? Σταυρό. Φιλάκια πολλά.